Αναστασία, ανέβασε μορφούλα. Ναι, και ο Ηλίας θα πάρει κροσάκι και εγώ και εγώ. Άσε κάτω. Να πάρει. Η μορφούλα την Αναστασία θα δει. Έλα να κάνουμε ένα ακόμα, έλα. Ποιος θα μας κάνει. Αντώνης. Στραβάς βίντεο. Δεν μπορεί ο μαλάκας. Ρε μαλάκα. Ο Γέρνο. Έλα, μπορεί να μπορέσει εγώ, ρε, έλα. Δεν θα μισώ. Όχι, Πετάω από πίσω. 1, 2, 3. Πάμε. Έλα. Δεν κουνιέστε, ρε. Άνοιξα πάμε. Μαλάκης δεν κουνιέστε. Σαν του... Έλα του καρβακίες. Έλα τους καρβακίες. Πάτε κάποιος στο σάκι. Έλα εδώ. Θα πάρουμε ένα. Πού να ανέβα τον πέρα. Έλα, κορομακία. Έλα, του γρομακίες, έλα, Σάκη. Έλα σε παίρνω σάκι. Έλα, πάρτε εσύ. Περιμένετε. Τρεις ομάδες. Ακίλα ραϊκά, δεν μ' ακούς ρε. Δείξω σάκι, τα μπουρδέλα. Τραβήσε τον πίσω ρε. Γαμώ τα λάθη σας, γαμώ. Τι άλλο να κάνουμε. Πάλι το ίδιο. Το τριπλό πάλι. Να πω κάτι μαλάκα για να σου λάθει. Θα κάνεις πάρα με κράτηση μπροστά. Δεν μου φυλάει να κάνει το άλμα εσύ. Έλα, Σάκη, το μεγάλο άλμα. Έλα, Ηλία. Έλα. Ναι ρε, η μορφούλα να το κάνει. Κοίτα, το μαλλί είναι χαρά τώρα. Κοίτα τον πανέξω μάλλον. Έλα, πιαστείτε. Έλα, πάμε, έλα. Πιάσε η μαγεία τώρα και γλιστράει. Τι κάνει. Ένα του μηνύου και ο Σάκη ήταν σήμερα. Όχι ρε φίλε, πώς είπες έτσι ρε μαλάκα. Πώς είπες έτσι ρε μαλάκα. Ποιος έφτασε. Έσκασε με τη δουλειά μαλάκα. Η μορφούλα. Έλα, εγώ να κάνω. Έλα. Το κόφω. Αχ, μαλάκα, Έλα, ένα μεγάλο πεταχτό. Έλα, πιάσε μας, από εκεί.